Οι πανεπιστημιοπόλεις είναι υπό μία έννοια μικρές κοινότητες με διάφορες και πολύπλευρες δραστηριότητες. Το ενεργειακό και περιβαλλοντικό αποτύπωμα των πανεπιστημιοπόλεων μπορεί να μειωθεί κατακόρυφα εφαρμόζοντας παρεμβάσεις σε οργανωτικό επίπεδο, ενσωματώνοντας προηγμένες τεχνολογίες καθώς και αξιοποιώντας τεχνικές ενεργειακής βελτιστοποίησης. Το Πολυτεχνείο Κρήτης εκτείνεται σε μία έκταση 3.500 στρεμμάτων. Μέχρι πρόσφατα, η εξέλιξη της ενεργειακής κατανάλωσης στο Πολυτεχνείο Κρήτης ήταν σχεδόν γραμμική. Τον Ιούνιο του 2013 εκπονήθηκε το σχέδιο για τη βιώσιμη ανάπτυξη με στόχο τη μεσοπρόθεσμη μείωση της κατανάλωσης ενέργειας κατά 60% και την εξοικονόμηση τουλάχιστον 500.000 ευρώ κατά έτος. Ειδικά για την κατανάλωση ενέργειας τέθηκε ως μεσοπρόθεσμος στόχος η μείωση των καταναλώσεων κατά 20%. Πώς όμως μπορεί να συμβάλλει η σύγχρονη τεχνολογία και η καινοτομία που αναπτύσσεται στο Πολυτεχνείο Κρήτης στην εξοικονόμηση ενέργειας της ίδιας της Πολυτεχνείου Πόλης? Το έργο CAMPIT στοχεύει στην υλοποίηση καινοτόμων τεχνικών πληροφορικής και επικοινωνιών για την παρακολούθηση και διαχείριση ενέργειας σε επίπεδο Πολυτεχνείου Πόλης. Στόχος είναι η μείωση του περιβαλλοντικού αποτυπώματος των πανεπιστημιοπόλεων μέσω web, διαδικτυακών υποδομών, εξοπλισμού μέτρησης και αισθητήρων ελέγχου για τη ρύθμιση της θέρμανσης, της ψήξης, του αερισμού και του φωτισμού. Στο Πολυτεχνείο Κρήτης έχουμε αναπτύξει τα τελευταία χρόνια ερευνητική δραστηριότητα για συστήματα αυτοματισμών και εξοικονόμησης ενέργειας, διαχείριση ενεργειακής ζήτησης και πρόβλεψης με ελεγκτές ασαφούς λογικής και νευρονικά δίκτυα. Με το έργο CAMPIT μας δίνεται η ευκαιρία να δημιουργήσουμε ένα ζωντανό εργαστήριο όπου η ερευνητική μας δραστηριότητα εφαρμόζεται, έχουμε τα αποτελέσματα εξοικονόμησης ενέργειας και μπορούμε να δούμε την ερευνητική μας δραστηριότητα να εφαρμόζεται σε πραγματικό χρόνο. Το CAMPIT ενσωματώνει μία σειρά από καινοτόμες δράσεις, ανάπτυξη μεθοδολογίας σύζευξης εσωτερικού περιβάλλοντος κτηρίων με πραγματικές εξωτερικές περιβαλλοντολογικές συνθήκες, θερμοκρασία, υγρασία και άλλα, ώστε να λαμβάνονται υπόψη τοπικές μετεωρολογικές συνθήκες, μικροκλίμα της εκάστοτε περιοχής, ενσωμάτωση αλγορίθμων πρόβλεψης ενεργειακής ζήτησης σε ορίζοντα 24ωρου που επιτρέπει τη διαχείριση φορτίων και μείωση του κόστους, προβλεπτικά συστήματα ελέγχου βασιζόμενα σε ασαφή λογική που διασφαλίζουν θερμική, οπτική άνεσης καθώς και ποιότητα αέρα. Για παράδειγμα, επιτυγχάνεται εξοικονόμηση ενέργειας απενεργοποιώντας αυτόματα τα φώτα όταν δεν είναι απαραίτητη η χρήση τους. Απλοποίηση συσχέτισης ενεργειακής ζήτησης με την εξωτερική θερμοκρασία ώστε να είναι δυνατή η γρήγορη εκτίμηση της ετήσιας εξοικονόμησης ενέργειας. Ανάπτυξη μεθοδολογίας ενσωμάτωσης καινοτόμων συστημάτων διαχείρισης σε ομάδες υπαρχόντων κτηρίων και δημιουργία προδιαγραφών υλικού με στόχο τη βέλτιστη προσαρμογή του υπάρχοντος συστήματος στις νέες καινοτόμες απαιτήσεις. Δημιουργία προδιαγραφών λογισμικού παρακολούθησης και ελέγχου και ανάπτυξη εργαλείων ενσωμάτωσης καινοτόμων συστημάτων ελέγχου. Συνεπώς, με την εγκατάσταση CAMPIT έγινε δυνατή η πρόσβαση στο σύστημα ενεργειακής διαχείρισης πολλαπλών κτηρίων μέσω προγράμματος διαδικτυακής περιήγησης, γεγονός που αποτελεί την κύρια καινοτομία για την επίτευξη της απομακρυσμένης και ενοποιημένης ενεργειακής διαχείρισης σε επίπεδο κάμπους. Επιπλέον, παρέχεται η δημιουργία ενός καινοτόμου, ολοκληρωμένου δικτυακού περιβάλλοντος παρακολούθησης και αξιολόγησης των ενεργειακών μεγεθών και παραμέτρων. Στο πλαίσιο αυτό, πραγματοποιείται η παρακολούθηση σε πραγματικό χρόνο δεδομένων από διάφορες ζώνες ελέγχου με τρόπο χρηστικό, αξιοποιώντας κατάλληλα εργαλεία γραφικής απεικόνησης μετρήσεων. Η διοίκηση του Ιδρύματος εδώ και 2 χρόνια έχει ξεκινήσει την εφαρμογή ενός σχεδίου βιώσιμης ανάπτυξης του Πολυτεχνείου Κρήτης, σημαντικό κομμάτι του οποίου αποτελεί η μείωση του κόστους των ενεργειακών δαπανών που γίνεται σε συνεργασία με την ομάδα ενέργειας του Πολυτεχνείου Κρήτης. Αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό γιατί το κόστος το ενεργειακό σε σχέση με τον προϋπολογισμό του Ιδρύματος είχε φτάσει να ξεπερνάει το 50 με 60% και επομένως ήταν κρίσιμο αυτό να αποδώσει αποτελέσματα γρήγορα. Ξεκινήσαμε λοιπόν μια σειρά από δράσεις που ήταν αρχικά η ευαισθητοποίηση της πολυτεχνιακής κοινότητας σε σχέση με τις ενεργειακές δαπάνες,
όπως επίσης και μια σειρά μέτρων όπως ενεργειακή αναβάθμιση κτηρίων, αλλά και εγκατάσταση έξυπνων μετρητών, οι οποίοι σε συνδυασμό με τεχνολογίες πληροφορικής που έχουν αναπτυχθεί στο Ίδρυμα, μας επέτρεψαν μέσα σε 2 χρόνια να μειώσουμε τις ενεργειακές δαπάνες κατά περίπου 18%. Επόμενο βήμα είναι να προχωρήσει το Ίδρυμα και σε αυτοπαραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας μέσω ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, και για το σκοπό αυτό έχουμε ετοιμάσει τις μελέτες και είμαστε έτοιμοι να δημοπρατήσουμε ένα έργο φωτοβολταϊκού πάρκου στο Ίδρυμα. Για να μπορέσει να γίνει αυτό, είναι επιτακτικό η πολιτεία να προχωρήσει σε αναθεώρηση της υπουργικής απόφασης, η οποία έχει εκδοθεί και αφορά την αυτοπαραγωγή, και να επιτρέψει σε πανεπιστημιακά ιδρύματα όπως το Πολυτεχνείο Κρήτης και το Πανεπιστήμιο Κρήτης να προχωρήσουν στην εγκατάσταση φωτοβολταϊκών πάρκων για να μειώσουν τις ενεργειακές τους δαπάνες. Η μετάβαση από την παραδοσιακή δομή δικτύων ηλεκτρικής ενέργειας στην αποκεντρωμένη υποστηρίζεται σημαντικά από την ανάπτυξη των ευφυών δικτύων. Τα έξυπνα δίκτυα, συνεπώς, δεν ανταγωνίζονται, ούτε έρχονται να καταργήσουν τις συμβατικές ηλεκτρικές εγκαταστάσεις. Απευθύνονται σε χρήστες αποκεντρωμένων συστημάτων, με αυξημένες ανάγκες αυτοματισμών και σύνθετων λειτουργιών. Η βάση για τη δημιουργία ενός ευφυούς δικτύου σε επίπεδο κάμπους δίνεται από την υποδομή και τη λειτουργικότητα του Campit. Πάνω σε αυτή την υποδομή μπορεί να στηριχθεί το σχέδιο για τα πράσινα πανεπιστήμια, τα οποία θα λειτουργούν ως πόλη καινοτομίας στον τομέα του περιβάλλοντος και της ενέργειας για το Πολυτεχνείο Κρήτης.